Οδηγούμε το νέο Ford Focus ST. Αν νομίζετε ότι πρόκειται για ένα απλό φρεσκάρισμα, κάνετε λάθος, αφού μπορεί ο κινητήρας να παραμένει ίδιος, αλλά οι μηχανικοί της Ford εστίασαν στην οδική συμπεριφορά της τελευταίας γενιάς. Εμείς το φέραμε αντιμέτωπο με το Volkswagen Golf GTI, την κορυφαία all-around κατασκευή στην κατηγορία και μάλιστα στην βελτιωμένη εκδοχή της, με τον κωδικό Performance. Στο νέο Focus ST, οι κύριες διαφορές σε σχέση με την προηγούμενη γενιά εντοπίζονται στη νέα εμπρός μάσκα αλλά και τα νέα χωριστικά σώματα εμπρός και πίσω, ακολουθώντας τις σχεδιαστικές προσταγές της τελευταίας εξέλιξης του μοντέλου. Στον αντίποδα, το Volkswagen Golf GTI έχει να επιδείξει την απόλυτη γοητεία της απλότητας. Η μεγάλη τροχή, η κυψηλωτή μάσκα και οι δύο μονές απολύξεις της εξάτμισης είναι στοιχεία αρκετά για να του χαρίσουν δυναμισμό και να το διαφοροποιήσουν σε σχέση με τα υπόλοιπα Golf που κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Βέβαια, σε κατασκευές του είδους μεγάλη σημασία έχουν τα τεχνικά χαρακτηριστικά και οι προδιαγραφές, αφού αυτές διαμορφώνουν και το χαρακτήρα τους. Το Focus ST υιοθετεί τον 2 EcoBoost άμεσου ψεκασμού με τους 250 ύπους και τα 37,7 χιλιογραμμόμετρα ροπής. Ενώ στο Golf συναντάμε τον γνωστό μας πλέον 2 άμεσου ψεκασμού TSI που στην περίπτωση του Performance η ισχύς έχει σκαρφαλώσει στους 230 ύπους, ενώ η ροπή αγγίζει τα 35,7 χιλιογραμμόμετρα. Ποιο είναι το αποτέλεσμα αυτής της συνόδου κορυφής? Η απάντηση στο τέλος Ιουλίου του 4 χώρου.